Η αλήθεια είναι ότι νιώθω έτοιμος. Πήγε καλά και η διατροφή που προσπαθούσα εγώ ξεχωριστά από τον Γιώργο και τον Σιμεών και νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε 9 Νοεμβρίου να κάνουμε κάτω από 4 ώρες το μαραθώνιο. Wakey, wakey, eggs and bakey. Όχι, έτσι λέει. Λίγο άγχος υπάρχει. Νιώθω δηλαδή λίγο, ξέρεις, εκείνη τη μέρα πώς θα το απεξέλθουμε κτλ. Ωστόσο, εκείνη τη μέρα θα τρέξω 42,5 χιλιόμετρα, οπότε είναι better, ας πούμε, να είμαι κομπλέ με αυτή την ιδέα. Θα πιέσουμε τον εαυτό μας και οι τρεις πάρα πολύ και θεωρώ πως θα είναι μια μέρα που και θα εξελιχθούμε σαν άτομα και ως ομάδα, αλλά και θα πάμε ένα βήμα παραπέρα, δηλαδή νομίζω οι ζωές μας θα αλλάξουν εκείνη τη μέρα. Το πρωινό μου σήμερα είναι 2 αυγά, 2 φέτες κασέρι με χαμηλά λιπαρά και 4 φέτες ψωμί και 1 φρούτο. Το πρωινό των πρωταθλητών! Κάθε φορά στα ραν της ορμής, όλο και κάποιος θα βρεθεί να μου πει για το πόσο δύσκολος είναι ο αγώνας στην Αθήνα, ότι έχει πολλά χιλιόμετρα ανηφόρα, ότι πλησιάζει και πολλοί τα παρατάνε στο τάδε χιλιόμετρο, το άλλο χιλιόμετρο είναι πιο δύσκολο και λίγο έχω αρχίσει να τα σκέφτομαι όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά παραμένω πολύ αισιόδοξος, γιατί αλήθεια έχω κάνει πολύ παραπάνω προετοιμασία από όσο περίμενα ότι θα κάνω. Δηλαδή άμα γύριζε ο χρόνος πίσω πάλι τα ίδια θα έκανα και γι' αυτό ξέρω ότι κάνω το καλύτερο που μπορώ και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε να κάνουμε σαν φορά. Εδώ αποδεικνύουμε ότι η ορμή δεν είναι απλά ένα χαλαρό πεντάρι στην παραλία και μετά που πίνουμε καφεδάκι. Τι είναι, η ορμή αγωνίζεται κιόλας. Με το τριάρμι θα πούμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Νυχτερινός ημιμαραθώνιος της Θεσσαλονίκης ήταν ο πρώτος μαραθώνιος που έκανα κάτω από 2 ώρες. Το λεγόμενο sub 2. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι εκείνο το πρωινό έλεγα ότι θα το πάω προπονητικά. Μίλησα με τον Γιώργο και τον Σιμεών, μου λέγανε εννοείται sub 2. Και σκέφτομαι εγώ ότι εννοείται ότι πρέπει να κάνω sub 2. Αλλιώς, τι πάμε να κάνουμε στις 9 Νοεμβρίου. Και καθώς σκεφτόμουν, έλεγα: ωραία, πάμε για sub 2, πάμε για το 1,59. Και στην καφετέρια κάπως ήρθαν τα πράγματα και λέμε με τον Σίμο και τον Γιώργο: πάμε για 1,55. Όπως λέει και ο Τζόνι, ο μαραθώνιος είναι 2 ημί συν 10 λεπτά. Οπότε λέω: άμα βγάλω τον ημιμαραθώνιο σε 1,55, 1,55 και 1,55 συν 10, είμαστε για το sub 4 ακριβώς. Στόχος του σημερινού αγώνα, ο Φιλιππάρας να κάνει για πρώτη φορά κάτω από 2 ώρες. Οπότε πάμε να πεϊσάρουμε τον Φίλιππο για 1 ώρα και 55 λεπτά. Let's get it. Και όντως έτσι και έγινε. Τα παιδιά με πείσαραν καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα και κατάφερα και έκανα ένα 54-39, για το οποίο ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος. Κάπως μου επιβεβαίωσε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε στον αυθεντικό μαραθώνιο. Για όλη την Αθήνα φέραμε. Είμαι άνθρωπος που δίνει πάρα πολύ προσοχή στο πώς είναι οι προηγούμενες μέρες από τον αγώνα και μπορώ να πω ότι ήταν φοβερές. Είμαστε από την Παρασκευή εδώ, ίσως τα πιο αγαπημένα μου άτομα. Δεν νομίζω να υπήρχε καλύτερη ομάδα που θα μπορούσαμε να είμαστε σε αυτό το ταξίδι. Μόνο χαρά, χαρούμενα συναισθήματα, θετικά. Ναι, δεν έχω λόγια. Ήταν μια φοβερή εμπειρία και ένα τέλειο τετραήμερο που δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Ελάτε να περάσετε μία μέρα μαζί μας στην Αθήνα. Let's go! Τι ζηλεύεις? Ναι ρε φίλε. Έλα δώσε ένα φυλάκι. Ξέρεις τι ωραία, θα την έχουμε τη γέφυρα με λουλούδια, ζωάκια. Θα έχει σκυλάκια μέσα. Σκυλάκια θα έχει γέφυρα. Θα είναι ο Φίλιππος, εγώ και μια γέφυρα. Και θα τρώμε, σκέψου, θα τρώμε μαζί μεσημεριανό. Τα παιδάκια μας θα παίζουν μαζί. Τι πιο ωραίο. Τα σκυλιά μας μαζί. Όλα μαζί. Σκέψου ότι θα βγαίνεις κάθε πρωί να πάρεις μια ανάσα και σου λέγω καλημέρα Νεφέλη. Πώς θα είμαστε στο 41, έτσι.
Λίγο ακόμα. Όταν πηγαίναμε στο shake out με το Σίμω και τον Γιώργο, λέγαμε μάλλον οι τρεις μας θα τρέξουμε. Ξέρω εγώ, γύρω-γύρω από το Ζάβιο, σαν χαζί. Στην τελική ήρθαν άτομα, δεν το περιμέναμε. Ήρθαν άτομα από την Αθήνα που μας είπαν ότι μας παρακολουθούν και χάρηκαν που κάναμε ένα mini ορμή, ας πούμε, event shake out run στην Αθήνα. Πάμε λίγο Χατζόπουλος. Ήταν γενικότερα πάρα πολύ ωραίο. Νιώθαμε ωραία, fresh. 3 χιλιομετράκια, έτσι ίσα-ίσα λίγο να πάει αίμα στα πόδια. Θα ξεκινήσουμε, θα πάμε από εδώ μεριά και θα κάνουμε τον κύκλο από πίσω που έχει το δρόμο. Δεν ξέρω πολύ καλά τη διαδρομή, οπότε θα τη βρίσκουμε μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που εμφανιστήκατε σήμερα. Η πρώτη εμφάνιση της ορμής στην Αθήνα. Όταν ήρθε ο Γιώργος και μας είπε ότι θέλετε να κάνετε ένα run club, δεν ξέραμε καν τι είναι. Μας είπε ότι συνηθίζεται στο εξωτερικό και ότι ήταν κάτι καινούριο στην Ελλάδα και είπαμε εντάξει, οκ, να το δοκιμάσετε. Εγώ είπα ότι είναι κάτι που θα περάσει, είναι κάτι της στιγμής. Αλλά όταν ήξερα μέσα ότι είναι ο Φίλιππος, είναι και ένα άλλο παιδί, ο Σίμος που τους γνώρισα και είδαμε τι όρεξη όλο αυτό το πράγμα θέλανε. Και όπως είπε η Γαλήνη, όταν βρεθήκαμε κάτω στην παραλία που μαζεύονται τα παιδιά, πρόσεξα κάτι που πραγματικά με άφησε άφωνο. Πως όλα τα παιδιά που ερχόντουσαν εκεί για να τρέξουν, για να προετοιμαστούν και να τρέξουν, πώς αγαπούσαν αυτό το τρίο και τους τρεις μαζί. Τώρα το μόνο που μπορώ να πω και στους τρεις, ένα μπράβο και να συνεχίσω. Μπορώ να έρχομαι μπρο εδώ και να μένω 4-5 μέρες κάθε μήνα. Ναι. Αλλά εδώ. Λες και είμαι Νέα Υόρκη νιώθω. Central Park. Πλάκα δηλαδή είναι λες και πάω σε άλλη χώρα. Είναι για 3 μέρες με 1 εβδομάδα. Είναι αυτό, city break. City break. Επταχώρη Καστοριάς, ρε φίλε. Επταχώρη Καστοριάς θέλετε να πάμε όλοι και να κάνουμε μια κοινότητα εκεί πέρα και να μείνουμε. Επταχώρη Καστοριάς κάνουμε όλη μια κοινότητα, κάνουμε μαγαζιά. Κυκλική οικονομία. Brother, το τρίμερο νομίζω ήταν από τα καλύτερα τρίμερα που έχω περάσει ποτέ στη ζωή μου. Είμαι ευγνώμων γιατί έχω καταφέρει μαζί με τον Φίλιππο που τον ξέρω από μικρό παιδί και μαζί με τον Σίμω που τον ξέρω τα τελευταία χρόνια. 3 άτομα που κάνουμε παρέα στη Θεσσαλονίκη να καταφέρουμε να χτίσουμε κάτι το οποίο μας έχει φέρει ως εδώ πέρα, δηλαδή το να έχουμε φτιάξει ένα run club και να ερχόμαστε μαζί με τη New Balance και την Trata. Σκεφτόμενος από πού ξεκινήσαμε και πού έχουμε φτάσει, πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για όλο αυτό. Χάρηκα ακόμα περισσότερο γιατί είδα και άλλα άτομα από το run club που πήραν συμμετοχή στον αγώνα και κατάφεραν και αυτοί είτε στα 42, είτε στα 10, είτε στα 5 να καταφέρουν και να εκπληρώσουν δικούς τους προσωπικούς στόχους. Και μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι έχουμε κάνει κόσμο να συμμετέχει σε τέτοιους αγώνες και αξίζει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο λόγος που πήρα την απόφαση να τρέξω το μαραθώνιο της Αθήνας οφείλεται σε άτομο της ορμής. Ο Γιάννης, άμα βλέπει το βίντεο, που θα το βλέπει σίγουρα. Δηλαδή μέσα από άτομο της ορμής βρίσκομαι εδώ πέρα σήμερα. Θα μας δείτε στο Καλιμάρμαρο με το μετάλλιο εδώ. Πώς να τον περιγράψεις με μία λέξη? Μου έρχονται πολλές λέξεις στο μυαλό για να περιγράψω τον Φίλιππο. Καλόβολος, θετικός, πεισματάρης. Ίσως αυτή θα κρατήσω, το πεισματάρης. Χαμογελαστός, ενθουσιώδης και πολύ καλός με τους ανθρώπους. Επικοινωνιακός, θα έλεγα. Χαιρετούσε τους πάντες από μικρό παιδί. Θυμάμαι να είναι 3 χρονών, να έχουμε κάποιους ξένους και να έρχεται και να μου λέει «Μαμά, πώς είναι το γεια σου στα αγγλικά?» Ήθελε να πάει να τους χαιρετήσει. Δεν μπορούσε, ας πούμε, να είναι κάποιος άνθρωπος και να μην το χαιρετήσει. Ήθελε πάντοτε να επικοινωνεί με ανθρώπους. Και όταν έβαζε κάτι στο μυαλό του, επέμενε γι' αυτό. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι ζητούσε, αλλά είπα δεν θα του απαντήσω και έκανα δουλειές επάνω και εκείνος το ζητούσε επί 1,5 ώρα με το ρολόι. 1,5 ώρα μου ζητούσε το ίδιο πράγμα. Ναι, όταν βάζει κάτι στο μυαλό του προσπαθεί να το πετύχει. Θα χτίσω τη γέφυρα, θα καταλάβεις ότι είχε γέφυρα. Θα βγεις μια μέρα όπου μια γέφυρα. Είμαστε τόσο παράλογοι, θέλουμε. Εγώ που θα μείνω με την Εφέλη στο σπίτι μου, το μελλοντικό, και ο Γιώργος με τη γυναίκα του, να είναι δίπλα-δίπλα τα σπίτια και να ενώνονται με μια αερογέφυρα. Ζητάμε πολλά. Ζητάμε πολλά. Η φιλία του Γιώργου μαζί με τον Φίλιππο, θα έλεγα μία φράση, μία λέξη που μπορεί κάποιος να καταλάβει την έννοια. Δεν είναι φίλοι, είναι αδέρφια. Και μας κάνει εντύπωση πόσο πολύ αγάπη έχει ο Γιώργος για τον Φίλιππο. Τον νοιάζεται, τον φροντίζει, έχει συνέχεια το μυαλό του σε κάθε τι που κάνει. Πραγματικά είναι αδέλφια και όχι. Σαν δίδυμα είναι
Και το χαιρόμαστε πολύ κι εμείς. Όταν εχθές ήταν να κοιμηθούμε, να κανονίσουμε πού θα κοιμηθούμε, έτσι. Και λέω στο Γιώργο, επειδή κουνιέσαι, έλα κοιμήσουμε την αδερφή σου. Και άσε το Φίλιππο να είναι μόνος του. Τι λες, ρε, όχι. Όχι. Εγώ με το Φίλιππο θα κοιμηθώ. Δεν κοιμηθήκαμε μαζί στην Κρήτη. Βρε άνθρωπε, μου λέω. Είναι θέμα πρακτικότητας. Κάνε. Όχι. Ο Φίλιππος. Ρε Νεφέλη, πρέπει να καταλάβεις, εγώ θέλω να κοιμηθώ με τον Φίλιππο. Λέω, λέω η σχέση. Και μου έκανε μούτρα. Υπάρχει τώρα εδώ. Ένα τρίγωνο Βερμούδων. Ένα τρίγωνο Βερμούδων. Ο Φίλιππος είναι η κορυφή και εμείς μαλώνουμε για τον Φίλιππο. Σε όλες τις παιδικές φωτογραφίες του Φίλιππου είναι δίπλα ο Γιώργος Πεταλίδης. Εγώ τους φωνάζω οι αραβωνιαστικοί. Μεγάλωσαν μαζί, από μωρά, ήμασταν φίλοι με τους γονείς του Γιώργου πριν ακόμα παντρευτούν. Είναι κολλητοί και παραπάνω από κολλητοί. Είναι μαζί από μωρά και η συνεργασία τους στην ορμή και το αποτέλεσμα που φέρνει αυτή η συνεργασία θεμελιώνεται σε αυτή την όμορφη σχέση που έχουν μεταξύ τους. Αγαπάει ο ένας τον άλλον πραγματικά και εμείς είμαστε δίπλα τους σε ό,τι χρειαστούν. Τους χαιρόμαστε. Ο Γιώργος, πού είναι ο Φίλιππος? Μήπως έχει πάθει κάτι ο Φίλιππος, να του πάρουμε ένα τηλέφωνο? Μήπως έχει πάθει κάτι? Έτσι. Πέτρινη, το ένα σπίτι θα είναι εδώ και το άλλο εδώ. Σου. Κόβεις το We Run the City. Και θα ξεκινάμε. 1, 2, 3 και θα τρέχουμε προς τον Φίλιππο. Νεφέλη, μαγειρέψατε? Ναι. Και θα σου λέω, Γιώργο, καθάρισες? Λοιπόν, άμα καταφέρει και μπει αυτό στο ντοκιμαντέρ. We freaking run this city, baby. Την όλη φάση με το μαραθώνιο την έβλεπα τόσες μέρες με πολύ χαρά και με πολύ περηφάνεια για τα παιδιά, γιατί έβλεπα κιόλας και όλο το background από πίσω, την προετοιμασία που ρίχνανε, τη δυσκολία στο φαγητό που είχαν. Έβλεπα πόσο δύσκολο είναι να μην μπορείς να φας κάτι που να σου αρέσει. Τις ατελείωτες ώρες που τρέχανε, την προπόνηση που κάνανε και την ενθάρρυνση κιόλας που έδινε ο ένας τον άλλον. Ξέρω τους χαρακτήρες τους, ξέρω ποιοι είναι και τους βλέπω και στην ορμή. Βλέπω τι πειθό έχουν μέσα τους και πού μπορούν να φτάσουν και τι ακόμα έχουν να δώσουν. Αλλά υπάρχει αυτή η μικρή σκέψη στο μυαλό όλων μας, νομίζω, που σου λέει τώρα κι αν πάει κάτι στραβά, κι αν τους πιάσει κάποια κράμπα, κι αν το οτιδήποτε, κι αν βρέξει, κι αν κλειστρίζει, κι αν. Εκείνη τη στιγμή που μου ανέφερε ο Σιμεών για το μαραθώνιο, δεν ξαφνιάστηκα, ένιωσα μεγάλο θαυμασμό. Από μικρός, ό,τι μου έλεγε, το έκανε και πράξη. Γι' αυτό και από την πρώτη στιγμή που μου ανέφερε ότι θα ασχοληθεί με το μαραθώνιο, πίστεψα ότι θα καταφέρει. Θέλω να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη New Balance, στον Παναγιώτη και στον Κωνσταντίνο που μας δίνουν την ευκαιρία να κάνουμε αυτά τα πράγματα και πραγματικά είναι κάτι φοβερό που δημιουργείται εδώ. Με την ορμή, με τη New Balance, με όλους σας δρομείς που έρχεστε και τρέχετε μαζί μας τα Σάββατα, τις Τετάρτες και δίνετε τόση πολύ αγάπη. Δηλαδή, πραγματικά είναι απίστευτο αυτό που ζούμε. Είναι απίστευτο αυτό που ζούμε. Άτομα ήρθαν από τη Θεσσαλονίκη και κάποιοι χωρίς να τρέξουν για να μας χειροκροτήσουν στο τέλος. Και δηλαδή αυτό πραγματικά δεν μπορώ να το χωνέψω. Το ότι γίνεται αυτό το πράγμα και ότι έχουμε δημιουργήσει μια τέτοια κοινότητα. Και πραγματικά είμαι υπέρευνόμουν και νιώθω πάρα πολύ ευλογημένος για όλο αυτό. Α, είναι ωραίο από πίσω, ρε. Πάντα έχει το καλυμάρμαρο πίσω. Πρέπει να μπει ένα πλάνο έτσι όπως έκανε ο Νεϊμάρ τη χρυσή μπάλα, έτσι. Με τον Φίλιππο θα έλεγα είμαστε σαν αδέρφια. Είμαστε πάρα πολύ κοντά από μικροί. Έχουμε 1,5 χρόνο διαφορά μεταξύ μας. Οπότε λες και είμαστε το ίδιο άτομο, πιστεύω εγώ. Στην αρχή δεν είχα καταλάβει πόσο δύσκολο είναι να το κάνεις κάτω από 4 ώρες. Και στην αρχή ήμουν πολύ ενθουσιασμένη και έλεγα Φίλιππε, μπορείς, το έχεις πανεύκολο, έχεις ξανακάνει μαραθώνιο, δεν είναι τίποτα. Δεν ήξερα τι είναι το pace, δεν ήξερα πολλά πράγματα. Πώς είναι οι μαραθώνιος της Αθήνας με ανηφόρες κτλ, πόσο δύσκολο είναι. Οπότε ήμουνα πολύ στο Φίλιππο, πάμε, το έχεις, χαλαρά και φρέντο εσπρέσο. Ο στόχος που έβαλε ο Σίμος
δεν πιστεύω ότι είναι τεράστιος, γιατί το παιδί το έχει. Είναι, είπαμε, πολύ δυναμικός, ευλογημένος, συνετός και προγραμματισμένος. Όταν βάζουμε στόχο, το βελάκι κάπου θα πάει. Αν δεν πάει στο κέντρο, θα πάει κάπου κοντά. Όσο ρίχνεις βελάκια, θα πάει και ένα στο κέντρο. Χρόνια επιστήμονες μελετούν τον άνθρωπο. Και έχουν πει, επειδή ο άνθρωπος, όπως έλεγα και πριν, είναι κοινωνικό, γι' αυτό περνάμε λέω καλά που είμαστε εδώ σε ένα Airbnb τόσα άτομα και έχει φάση, πλάκα, γελάμε. Ξέρεις, δεν είμαστε στο κινητό, άμα είμαστε στο σπίτι μόνοι μας θα είμαστε στο κινητό. Και λέω, έδωσα ένα παράδειγμα ότι άμα ο Σίμος είναι στο σπίτι του Δευτέρα με Παρασκευή και δουλεύει στο σπίτι του και δεν βγαίνει μετά τη δουλειά και μένει πάλι σπίτι του μόνος του, δεν θα είναι χαρούμενος. Γιατί θέλει να βγει έξω, να τον χτυπήσει ο ήλιος, να τον χτυπήσει ο αέρας. Δεν μένω σπίτι. Ο Σίμος βγαίνει και τι κάνει, πάει και παίρνει καφέ. Και το αγαπημένο πράγμα είναι όταν παίρνει καφέ να λέει καλημέρα σε άσχετους. Στον καφετζή, σε έναν που θα περάσει και θα τον κοιτάξει, λέει καλημέρα. Αυτό το έχει πει. Όντως. Μην πάω εκεί στις Βγαίνει έξω, παίρνει Πιάνεις και συζήτηση ή μόνο ένα καλημέρα, ας πούμε? Όχι, πιάνω ρε, μαθαίνω για τον καφέ, ρωτάω. Ναι, αυτό είναι η ανάγκη του ανθρώπου να κοινωνικοποιηθεί. Και γι' αυτό υπάρχουν τα running clubs. Και γι' αυτό υπάρχουν τα. Μπράβο. Μπράβο, ρε Νεφέλη. Δεν νιώθετε λες και είμαστε σε τάξη κοινωνική. Ναι, νούμερο 1. Λόγος. Γιατί. Πάντα πρώτο είναι το γιατί. Γιατί γουστάρει ο κόσμος να έρθει στα running. Μπράβο, γιατί γουστάρει ο κόσμος να έρθει στα running. Εγώ πιστεύω γιατί στην ηλικία μας βασικά είναι πολύ δύσκολο να γνωρίσεις καινούριους ανθρώπους τόσο εύκολα. Ο κόσμος έρχεται και overall σε μια διάρκεια, ας πούμε, σε ένα διάστημα 3 ώρων, ο εγκέφαλος του περνάει τέλεια. Γιατί έρχεται στο run, που πριν έρθει στο run πρώτη φορά, τώρα μιλάω, όχι για κάποιον που έρχεται συνέχεια, πριν έρθει στο run λέει θα πάω στο run, κάνω τόσα άτομα, έχω δει ότι είναι πολλά άτομα, δεν ξέρω κανέναν, δεν θα μου μιλήσει κανέναν. Έρχεται στο run και τι γίνεται, Φίλιππος, Σίμος, Γιώργος, καλημέρα, δεν σε έχω δει. Νεφέλη. Πώς σε λένε, και λέει Νεφέλη. Κάποιος μου μίλησε, μου έδωσε σημασία και δεν είναι ότι πέρασα απαρατήρητος. Μπράβο, του λες το όνομα. Μετά στην καφετέρια του λες ξανά το όνομα. Βρίσκει κάποιον άλλον, λέει πρώτη φορά είσαι, λέει ο άλλος ναι, συνδέονται. Υπάρχει αυτό το connection, είναι έξω, γυμνάζεται. Πριν έλεγα θα πηγαίνει 5 πράγματα. Γυμναστική, καλό φαΐ, παρέα, ήλιος, έξω δηλαδή τέτοιο και ύπνος. Μετά πάμε και αλλού, ταξί είναι ύπνος, αλλά είναι και ο Θεός, νούμερο 1. Πρώτο. Αλλά είναι αυτά τα 5 πράγματα και οι επιστήμονες έχουν πει ότι κάνουν αυτά τα 5 πράγματα και είναι ότι θα είσαι χαρούμενος είναι οριακά στάνταρ. Μπρο σε 13 ώρες, πόσο, δεν ξέρω, τρέχουμε. Μπρο, είναι η ώρα 7 παρά 10 και θέλω να κοιμηθώ τώρα, ρε. Όχι. Chill, έχουμε να φάμε. Και πρέπει να φάμε πάλι, ρε μπρο. Τον Χέρκουλες, τον Ηρακλής που είδες που ξύπνησε 4 ώρες το πρωί και λέει Let's do a marathon before a marathon. Πηγαίνοντας στο μαραθώνα για να ξεκινήσουμε τη διαδρομή, εντάξει, περνάς από πολλές φάσεις νομίζω. Περνάς από την πρώτη φάση που ξυπνάς, αναρωτιέσαι πάλι τι κάνεις με τη ζωή σου και τη φάση, ας πούμε, εδώ. Αυτοί έχουν τα super comp, τα elite. Αυτός πρέπει να έχει το παγκόσμιο ρεκόρ. Αλλά πηγαίνοντας μου ερχόταν σιγά σιγά το συναίσθημα ότι κάτι big, ας πούμε, θα γίνει. Και η αλήθεια είναι ότι υπήρχε έτσι ένα άγχος που δεν είμαι αγχώδης σαν τύπος. Φοβόμουν πάρα πολύ μη τραυματιστώ, μη πάθω κάτι που δεν μου επιτρέψει να κάνω το Sub 4. Απλά να τρέξω και να έχω το αερόβιο το πίστευα. Ωστόσο φοβόμουν λίγο τα πόδια μου, φοβόμουν λίγο το σώμα μου, μη πάθω το οτιδήποτε. Ορμή! Του λέω πόσα χιλιόμετρα είναι και μόλις άκουσα ότι είναι 42, μου φάνηκαν πάρα πολλά τα χιλιόμετρα. Νομίζω ότι στο τέλος το είπαμε, κάνει αυτό που θέλεις. Αλλά μέσα μας είχαμε λίγο την αγωνία αν θα τερματίσει. Ο μαραθώνιος είναι σαν τη θάλασσα. Τη σέβεσαι αλλά δεν τη φοβάσαι. Εσύ τη σέβεσαι που θα πας με 5 pace. Μπρο, πρέπει να σέβεσαι τον εαυτό σου. Καθένας έχει τις διαφορετικές δυνατότητες ή κυνηγάει άλλα πράγματα. Σε είπε αργό με λίγα λόγια γιατί αυτός είναι γρήγορος. Και εγώ αυτό κατάλαβα. Στη
Στις εργομετρικές είχαμε βάλει κάποιους στόχους που άμα τους πετυχαίναμε θα ήταν πολύ πιο εύκολο το να βγει το Sub 4. Και ένας πολύ βασικός που μου είπε ξεκάθαρο ο γιατρός είναι ότι όσα πιο πολλά κιλά χάσεις, τόσο πιο κοντά θα είσαι στο να πετύχεις το στόχο. Και αυτό και έκανα. Δηλαδή, χειρουργική ακρίβεια είχα στο τίτρο μαζί με τον διατροφολόγο μου και μαζί βλέπαμε πάρα πολύ και αναλύαμε το τι πρέπει να τρώω, πόση ξεκούραση πρέπει να έχω, τα πάντα. Και η αλήθεια είναι πως σωματικά είμαι στην καλύτερη φυσική κατάσταση που ήμουν ποτέ. Και το νιώθω αυτό. Νιώθω πάρα πολύ υγιής. Οπότε όλα αυτά ήταν ενδείξεις που μου έλεγαν ότι θα τα καταφέρεις, θα κάνεις το Sub 4. Και έτσι είχα αυτή την ενέργεια και εκείνο το ίδιο το πρωινό, όταν ξεκινήσαμε, νομίζω ήμουν ο πιο χαϊπαρισμένος, δηλαδή ξεσήκωνα τον κόσμο, εγώ και ο Ζεπίδης, φωνάζαμε τόσο δυνατά. Ξέρεις, μπορεί να τρέχεις μόνος και να είσαι μόνος όλη τη δρομή, αλλά τελικά δεν είσαι ποτέ μόνος. Νομίζω μέσα μας όλοι ξέρουμε τι μήνυμα θέλουμε να περάσουμε μέσα από αυτό, πώς το ζούμε. Δηλαδή, άμα κάτι θέλω να καταφέρω ever στη ζωή μου, είναι κάποιος legit να γυρίσει και να μου πει Σίμω, ξέρω εγώ, ρε φίλε, με βοήθησε ο τρόπος που σκέφτησε και ευχαριστώ, ξέρω. Αυτό θέλω να ακούσω μια φορά. 5, 4, 3, 2, 1. Σιγά σιγά έβγαιναν πόνοι σίγουρα από την αρχή, δηλαδή οι πατούσες μου ήταν μουδιασμένες ήδη. Τρέξε μαζί. Πάρα πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι κάτι πάει λάθος. Από το πρώτο χιλιόμετρο και θα πω από τα πρώτα 500 μέτρα. Δηλαδή, μόνο τα πρώτα 500 μέτρα ένιωθα ότι δεν ένιωθα τίποτα, ας πούμε, ότι απλά τρέχω. Πολύ γρήγορα ανέβηκαν οι παλμοί μου, δηλαδή έκλεισα το πρώτο ή το δεύτερο χιλιόμετρο με 172 παλμούς και από τις εξετάσεις μου ξέρω ότι εκρήγνω γαλακτικό οξύ μετά τους 169, δηλαδή είχα σαν οδηγία τους 169 παλμούς. Άμα τους πιάσω, να τους πιάσω για πολύ λίγο στις ανηφόρες. Τέλος πάντων, όλα αυτά έφυγαν κατευθείαν όταν είχα στα πρώτα χιλιόμετρα 172 παλμούς και στο 7ο νομίζω χιλιόμετρο έφτασα τους 185 παλμούς. Είμαι περήφανος για αυτό που έχει πετύχει ως τώρα. Σε εμπνέει σαν άνθρωπο. Συνεχίζει να είναι πηγή χαράς και ενθάρρυνσης. Καταλάβαμε ότι κάτι πήγαινε στραβά στο 8ο με 15ο εκεί. Μου είχε πει ο Φίλιππος ότι άμα δω πάνω από 5-50 pace, να ξέρεις, Ροξάνη, δεν θα το βγάλω. Και στη φάση που είδα pace 8, λέω, αχ, θα στεναχωρηθεί πάρα πολύ ο Φίλιππος. Έβλεπα ότι δυσκολευόταν, έβλεπα ότι σταματούσε, ότι καθυστερούσε και το πρώτο ήταν ότι ανησύχησα για το αν είναι καλά. Υπήρχε μεγάλο άγχος για τον Φίλιππο. Ήταν πολύ ζωντανό όλο αυτό, γιατί και εγώ αγχωνόμουν και έβλεπα και τη Ροξάνη και την Εφέλη να αγχώνονται και προσπαθούσε με μία να δίνει δύναμη στην άλλη. Ήμουνα στο 8ο χιλιόμετρο και ένιωθα σωματικά ότι είμαι στο χιλιόμετρο 37, που μου έβαλε σε μια σκέψη τύπου ότι μπορείς να κρατήσεις αυτό άλλα 34 χιλιόμετρα και 200 μέτρα. Είναι κακό σημάδι. Μπράβο! Κάτι το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ ήταν μια φράση που μου είπε η αδερφή μου και αυτή ήταν ότι είναι πολύ περήφανη για εμένα και πως είναι σίγουρη πως θα τα καταφέρω. Οπότε όταν ήταν τα πράγματα πολύ δύσκολα κατά τη διάρκεια του αγώνα, σκεφτόμουν ότι η αδερφή μου και άλλα άτομα που ήταν στον αγώνα, αλλά κυρίως η αδερφή μου, πιστεύει σε εμένα και ένιωθα ότι πρέπει να της αποδείξω, σαν μεγαλύτερος αδερφός, ότι όντως μπορώ να τα καταφέρω. Πάμε, Ζεπίδη! Στο 31 εγώ ένιωσα ότι τερματίσαμε και μετά τα υπόλοιπα 11 χιλιόμετρα ήταν απλά καθαρός πόνος που ήταν πολύ μικρός σε σχέση με αυτό που περιμέναμε να ζήσουμε στον τερματισμό. Πάλευα με τη σκέψη να σταματήσω από τα 8 μέχρι τα 16. Μόνο αυτό σκεφτόμουν. Είπα, είσαι χαζός. Τι, δεν θα πάρεις μετάλλευση, ας πούμε. Θα σταματήσεις και θα γυρίσεις με το λεωφορείο. Και πολύ σαν σφυριά μου έσκασε. Θα τερματίσω. Ας περπατήσω. Θα κάνω 8 ώρες, Εγώ θα μπω στο Καλιμάρμαρο.
Μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως θα κλείσει όλο αυτό το ταξίδι. Με το Σίμω ανταγωνιζόμασταν πάντα ο ένας τον άλλον, αλλά το τελικό στοίχημα κάθε φορά λέγαμε ότι είναι ο μαραθώνιος. Δηλαδή, όποιος και να κέρδιζε, λέγαμε θα δεις το μαραθώνιο, ας πούμε. Και τα έφερε έτσι η ζωή, ώστε με το Σίμω από την αρχή μέχρι το τέλος να είμαστε μαζί και στο τέλος να τερματίσουμε μαζί. Και νομίζω είναι το καλύτερο κλείσιμο. Το καλύτερο θα ήταν άμα ήταν και ο Φίλιππος μαζί βασικά. Αλλά είναι και αυτό ένα τρομερό κλείσιμο. Θα μπορούσε δηλαδή ο Γιώργος να κάνει νομίζω και 2 λεπτά λιγότερα, ίσως και εγώ βέβαια, αλλά τερματίσαμε όλοι μαζί και νομίζω αυτό είναι που θα μου μείνει από τη χθεσινή ημέρα. Το πότε ξυπνήσαμε, το πότε πήγαμε εκεί, πότε έπεσε ο πυροβολισμός, πότε φτάσαμε, όλα έγιναν ταυτόχρονα full γρήγορα, σαν να ήταν μια μπάλα έτσι συναισθημάτων και ήρθε μόλις τερματίσαμε βου και μας πήρε παραμάζωμα, δηλαδή ήταν τρομερό. Δεν έχω νιώσει ποτέ ξανά τόσα μαζεμένα συναισθήματα να μου σκάνε πάνω μου. Πρώτη φορά έκλαψα από συγκίνηση, χαράς τόσο πολύ. Έκλαιγα δηλαδή σαν μικρό παιδί μόλις τερμάτισα. Ήταν πολύ μεγαλύτερη η ντοπαμίνη που πήρα που τερμάτισα μαζί με τον Γιώργο και με τον Τζόρτζι παρά που έκανα το Subfall. Τη στιγμή που ήρθε ο πατέρας μου, με αγκάλιασε και μου είπε μπράβο, ήταν πραγματικά ένα από τα ωραιότερα συναισθήματα και από τις ωραιότερες στιγμές που έχω στη ζωή μου. Και ξαφνικά έρχεται ο Σίμος και μου λέει: ο Φίλιππος έχει κοπεί στα 35. Κάτι τέτοιο άκουσα. Νόμιζα ότι σταμάτησε ο Φίλιππος στα 35 και ότι δεν θα βγάλει το μαραθώνιο. Και από εκεί που ήμουνα στα ύψη και ήμουνα τέρμα χαρούμενος, ξαφνικά σαν να έφαγα μια σφαλιάρα και να προσγειώθηκα. Δεν θα μπορούσα να φανταστώ ποτέ ότι ο Φίλιππος θα τα παρατήσει σε κάτι. Δηλαδή αυτό ήταν που με σόκαρε πιο πολύ. Ότι κατάλαβα ότι ο Φίλιππος τα παράτησε στην αρχή και λέω αποκλείεται ο Φίλιππος να τα παρατήσει. Εγώ είχα ετοιμάσει το κινητό να βγάλω βίντεο τον τερματισμό του, όπως έκανα και για τα άλλα τα παλικάρια, αλλά ξετρελάθηκα τόσο με τον Φίλιππο που τερμάτιζε, φωνάζοντας το όνομά του, που εγώ φώναζα και τον κοιτούσα με τα μάτια, όχι μέσα από την οθόνη του κινητού, και έβγαλα άλλα ντάλλον στο βίντεο, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Τον είδαμε με το Σίμον να έρχεται από μακριά και μαζί με την Εφέλη μπήκαμε μέσα στο στάδιο και τον συνοδεύσαμε στα τελευταία μέτρα για να τερματίσει. Μπήκα κι εγώ μέσα στο Χαλιμάρμαρα με την καλύτερη υποδοχή που θα μπορούσα να έχω ποτέ. Ήρθα αμέσως ο Σίμος, ο Γιώργος και η Νεφέλη και με πουσάρανε στα τελευταία μου μέτρα. Έτσι πέρασα κι εγώ τη γραμμή του τερματισμού και πήρα αυτό εδώ. Σημασία έχει να μην τα παρατήσεις. Ο Φίλιππος δεν τα παράτησε ποτέ και εγώ ομολογώ ότι στη θέση του Φίλιππου μπορεί να τα παρατούσα. Πραγματικά, εγώ τουλάχιστον βλέποντας τον Φίλιππο να φτάνει στον τερματισμό, πήρα ένα πολύ μεγάλο μάθημα. Έχω πάρει πολλά μαθήματα από τον Φίλιππο σε αυτή τη ζωή και κατάφερε χθες να μου διδάξει κάτι ακόμα, ας πούμε, ναι. Δεν δάκρυσα στον τερματισμό, αλλά δάκρυσα σε ένα σημείο. Δηλαδή, συγκινήθηκα και έκλαψα όταν μου στείλε μήνυμα η Νεφέλη και το είδα από το ρολόι. Μόνο περηφάνεια για εσένα, δώσε κι άλλο. Και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι όταν πήρα αυτό το μήνυμα, ήμουν πλέον σίγουρος ότι θα τερματίσω. Αρκετά όμως για την αποτυχία τη δική μου του στόχου, δεν θα μπορούσα να είμαι πιο χαρούμενος για τον Γιώργο και τον Σίμο που το σπάσανε τελείως. Δηλαδή, πραγματικά είναι και οι δύο μαχήμια, ρε φίλε. Δεν θα ήθελα κανέναν άλλον στη θέση τους. Με τον Πέτα, ξέρετε ποια είναι η σχέση μας. Είναι αδερφός μου Πέτα και ο Σίμος, ενώ το γνωρίζω ένα χρόνο, μέσα μου νιώθω ότι είναι κάπως ο μικρός μου αδερφός. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μιλήσω για το πώς μπορεί η ζωή σου να αλλάξει σε ραγδαίο βαθμό με απλά πράγματα. Θυμάμαι πριν 1 χρόνο και 2 μήνες περίπου
που ήμουν απλά ένας φοιτητής και ήμουν πάρα πολύ ευλογημένος που έτυχε να γνωρίσω τον Φίλιππο. Όπως από μικρός ήθελα να μοιάσω στα αδέρφια μου και ακόμα είναι πρότυπα για μένα και οι δύο, έτσι και ο Γιώργος με τον Φίλιππο είναι και πρότυπα αθλητικά, που είναι και συνεπείς στις προπονήσεις τους, είναι πάντα εκεί, αλλά αυτό πάντα συνδυάζεται και με την καθημερινότητα, με τις υποχρεώσεις που έχουν στην καθημερινότητά τους. Αυτό που ζηλεύω ειδικά από τον Φίλιππο είναι το πόσο καλός άνθρωπος είναι. Δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είναι σαν άμα άνοιγε η ψυχή του θα ήταν άσπρο. Ένα golden retriever σε άνθρωπο. Απλά αυτό νιώθω ευγνώμων που είναι στη ζωή μου τα παιδιά. Το μήνυμα που θα ήθελα εγώ προσωπικά να περάσω σε αυτούς που μας βλέπουν είναι το πόσο σημαντικό είναι να κυνηγάς έναν στόχο τον οποίο βάζεις. Δηλαδή οποιονδήποτε στόχο και αν έχεις στη ζωή σου, ότι αξίζει να τον πιστεύεις μέχρι την τελευταία στιγμή και αξίζει να προσπαθείς για αυτό το στόχο, είτε τα καταφέρεις είτε όχι.